Τα μαγικά σκουφιά. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα ηλιόλου στο χωριό, ζούσε ένας παππούς και μια γιαγιά. Είχαν και 2 εγγονάκια. 2 όμορφα και ζωηρά αγοράκια. Το ένα το έλεγαν Ζαχαρία και το άλλο το έλεγαν Θοδωρή. Τα αγοράκια ζούσαν μακριά από τον παππού και τη γιαγιά μαζί με τους γονείς τους. Ο παππούς και η γιαγιά περίμεναν πώς και πώς την ημέρα που θα τους επισκέπτονταν οι μικροί ζαβολιάριδες. Τους αγαπούσαν πολύ και πάντα τους ετοίμαζαν εκπλήξεις. Αυτή τη φορά ο παππούς ετοίμαζε για τα εγγονάκια του μια εκδρομή στο μεγάλο δάσος που ήταν στο βουνό. Η γιαγιά τους ετοίμαζε κάτι περίεργα πλεκτά σκουφάκια. Όμως έφτασε η μέρα που τα 2 αγοράκια ήρθαν στο σπίτι του παππού και της γιαγιάς. Τι αγκαλιές, τι φιλιά, τι γέλια έκαναν όλοι τους όταν βρέθηκαν μαζί. Την άλλη μέρα το πρωί ο παππούς φώναξε δυνατά: «Ζαχαρία, Θοδωρή, σηκωθείτε, σας έχω μια έκπληξη». Τα μικρά πετάχτηκαν από το κρεβάτι και έτρεξαν στην αγκαλιά του παππού. Στο μεταξύ η γιαγιά τους είχε ετοιμάσει ένα νόστιμο πρωινό. Ο παππούς είπε στα μικρά: «Θα πάμε στο μεγάλο δάσος που είναι ψηλά στο βουνό. Θα μαζέψουμε κάστανα, μανιτάρια και ξύλα για να σας φτιάξω τόξα και βέλη. Πρώτα όμως θα φάμε καλά, θα ντυθούμε ζεστά, θα ετοιμάσουμε τα πράγματά μας και θα ξεκινήσουμε». Έτσι έγινε. Μετά από λίγες ώρες φτάσανε στο μεγάλο δάσος. Κατέβηκαν από το αυτοκίνητο και πήραν όλοι από μια σακούλα. Η γιαγιά έβγαλε μέσα από την πλεκτή τσάντα της 2 πλεκτά σκουφάκια. Ήταν μπλε με μια φουντίτσα στην κορυφή και μακριά κορδόνια στο πλάι. Η γιαγιά φόρεσε τα σκουφάκια στον Ζαχαρία και στο Θοδωρή και τους είπε: «Αυτά τα σκουφάκια θα τα φοράτε όση ώρα είμαστε μέσα στο δάσος. Σας τα έφτιαξα εγώ και είναι μαγικά». Αν τραβήξετε το αριστερό κορδόνι, θα γίνετε μικρούλιδες τόση δά που θα χωράτε και μέσα σε ένα φουντούκι. Αν τραβήξετε το δεξί κορδόνι, θα γίνετε τεράστιοι, ίσα με μια καμιλοπάρδαλη. Αν τραβήξετε και τα 2 κορδόνια μαζί, θα γίνετε κανονικοί όπως είστε τώρα. Όμως, για να μην κάνετε ζαβολιές και παίζετε με τα μαγικά σκουφιά σας τώρα που θα έχουμε δουλειά, θα διπλώσω τα κορδόνια από τη μέσα μεριά των σκούφων σας. Ο Θοδωρής που ήταν μικρούλης και δεν ξεχώριζε το αριστερά από το δεξιά, γέλασε δυνατά και είπε: «Άντε, πάμε να μαζέψουμε κάστανα, πεινάω». Ο Ζαχαρίας που ήξερε πως η γιαγιά του ήταν μεγάλη παραμυθατζού, χαμογέλασε και έκανε πως την πιστεύει. Ένα ζαρκάδι χοροπήδησε μέσα από τους θάμνους και τους ξάφνιασε όλους. Όλοι μαζί ξεκίνησαν να ψάχνουν ανάμεσα στα φύλλα που ήταν στο έδαφος και να μαζεύουν κάστανα. Εδώ που τα λέμε βέβαια, ο Ζαχαρίας και ο Θοδωρής βαριούνταν να μαζέψουν κάστανα και πιο πολύ πετούσαν ο ένας στον άλλον κάστανα και κρύβονταν ανάμεσα στα δέντρα. Η γιαγιά τους φώναξε σε κάποια στιγμή και τους είπε πολύ σοβαρά πως δεν πρέπει να απομακρύνονται από κοντά τους, γιατί το δάσος είναι πολύ επικίνδυνο. Μέσα σε αυτό τριγυρνάνε λύκοι, αρκούδες και αγριογούρουνα. Ο Ζαχαρίας όμως δεν την πολυπίστεψε την παραμυθέτζου γιαγιά. Ο Θοδωρής πάλι σημασία δεν έδωσε στα λόγια της γιαγιάς. Όμως έφτασε μεσημέρι. Πείνασαν. Και όταν πεινάσουν ο Ζαχαρίας και ο Θοδωρής δεν ξέρετε πώς γκρινιάζουν. Ο παππούς και η γιαγιά έφτιαξαν μια πρόχειρη καλύβα με κλαδιά κάτω από μια μεγάλη βελανιδιά. Άναψαν μια μεγάλη φωτιά και έκατσαν να φάνε κοντά στη φωτιά. Έψησαν και μερικά κάστανα από αυτά που μάζεψαν και που να σας τα λέω ήταν νόστιμα.
Έπειτα είπαν στα μικρά: «Ελάτε λίγο να ξαπλώσουμε κοντά στη φωτιά, να ξεκουραστούμε και μετά θα μαζέψουμε ξύλα για να φτιάξουμε τόξα». Τα παιδιά όμως πού να βρουν ησυχία. Η γιαγιά και ο παππούς όμως που κουράστηκαν γρήγορα κοιμήθηκαν. Πρώτα άρχισε να ροχαλίζει ο παππούς δυνατά και αμέσως μετά άρχισε να ροχαλίζει η γιαγιά ακόμα πιο δυνατά. Ο Θοδωρής βρήκε την ευκαιρία να τρέξει και να φύγει μακριά. Από πίσω τον ακολούθησε και ο Ζαχαρίας. Ξαφνικά διαπίστωσαν πως χάθηκαν μέσα στο δάσος. Ακούστηκε μέσα από τα δέντρα και εμφανίστηκαν μπροστά τους 2 τεράστιοι λύκοι. «Ωου!» φώναξε ο ένας. «Επιτέλους βρήκαμε νόστιμα τρυφερά με ζεδάκια για τα λυκάκια μας που πεινάνε. Εμπρός να τα πιάσουμε και τα 2!» Ο Ζαχαρίας κατατρόμαξε. Θυμήθηκε τα λόγια της γιαγιάς που τους είπε να μην απομακρυνθούν μέσα στο δάσος γιατί τριγυρνάνε λύκοι και αρκούδες. Όμως αμέσως μετά θυμήθηκε και τα λόγια της γιαγιάς για τα μαγικά σκουφάκια. Λες να είναι αλήθεια μαγικά? Βιαστικά έβγαλε προς τα έξω τα κορδόνια που ήταν διπλωμένα μέσα από το σκουφί. Τράβηξε το δεξί κορδόνι και τσαφ, έγινε τεράστιος. Τη στιγμή όμως που μεγάλωνε, ο τρομαγμένος Θοδωρής προσπάθησε να ορμήσει στην αγκαλιά του αδελφού του και όπως άπλωσε τα χέρια του στο λαιμό του αδελφού του, κατά λάθος τράβηξε το αριστερό κορδόνι από το σκουφί του Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας ταυτόχρονα έπιασε το αριστερό κορδόνι του Θοδωρή και ξαφνικά από εκεί που ήταν τεράστιο σαν καμιλοπάρδαλι έγιναν και οι 2 μαζί μικροσκοπικοί σαν πασχαλίτσες. Οι λύκοι τα έχασαν. Τι ήταν αυτά που έβλεπαν? Το παιδί έγινε τεράστιο και μετά εξαφανίστηκε. Και αυτό και το δεύτερο, το κανονικό παιδί. Απίστευτο. Οι λύκοι έφυγαν γρήγορα να κρυφτούν μέσα στο δάσος, ουρλιάζοντας τρομαγμένοι. «Αου, αου, αου». Τώρα όμως ο Ζαχαρίας και ο Θοδωρής ήταν πολύ μικροί. Φοβισμένοι χώθηκαν σε ένα σπασμένο καρύδι που ήταν δίπλα τους. Μα τη στιγμή εκείνη περνούσε από εκεί ένας σκίουρος. Είδε το καρύδι και του φάνηκε καλό. Αποφάσισε να το πάρει στη φωλιά του. Έτσι πήρε το καρύδι στο οποίο ήταν κρυμμένα μέσα τα 2 παιδιά που ήταν μικροσκοπικά. Σκαρφάλωσε γρήγορα στο δέντρο που είχε τη φωλιά του. Η φωλιά του ήταν μέσα στην κουφάλα ενός δέντρου. Σαν έφτασε εκεί, έβαλε το καρύδι πάνω σε μία στίβα από βελανίδια και φουντούκια. Άρπαξε ένα φουντούκι με τα 2 μπροστινά ποδαράκια του, το έσπασε με τα δόντια του και έφαγε με πολλή όρεξη το περιεχόμενό του. Μετά ξάπλωσε να κοιμηθεί. Όλη αυτή την ώρα τα 2 αγόρια που ήταν κρυμμένα μέσα στο καρύδι ήταν κατατρομαγμένα. Δεν ήξεραν τι να κάνουν για να σωθούν. Ο Ζαχαρίας που ήταν πιο μεγάλος σκέφτηκε ότι δεν ήταν πολύ καλή ιδέα να τραβήξουν τα κορδόνια για να ξαναγίνουν μεγάλοι. Άλλωστε αν γίνουν μεγάλοι πώς θα χωρέσουν μέσα στην κουφάλα του δέντρου? Μα ούτε και έτσι μικροί όπως ήταν θα μπορούσαν να κατέβουν από το δέντρο. Έπρεπε να καταστρώσουν ένα έξυπνο σχέδιο. Αφού σκέφτηκε αρκετά και το συζήτησε λίγο με τον Θοδωρή, τους ήρθε μια πολύ ωραία ιδέα. Σκέφτηκαν λοιπόν να βγούνε από το καρύδι και σιγά σιγά να ανεβούνε πάνω στον σκίουρο που ήταν ξαπλωμένος και κοιμόταν. Θα έμπαιναν πολύ προσεκτικά μέσα στο αυτάκι του και θα άρχιζαν να του τραγουδούν για να ξυπνήσει γλυκά. Μετά θα του λέγανε να κατεβεί από το δέντρο και μόλις ο σκίουρος θα κατέβαινε από το δέντρο, αυτοί θα πηδούσαν από το αυτάκι του σκίουρου. Θα τραβούσαν τα κορδόνια στα σκουφιά τους για να γίνουν πάλι κανονικά παιδιά. Έτσι έκαναν.
Ανέβηκαν προσεκτικά στο σκιούρο και μπήκαν στο αυτάκι του. Ο Θοδωρής άρχισε να του τραγουδά μέσα στο αυτί του. Ο σκιούρος ξύπνησε νιώθοντας ένα γαργαλιτό μέσα στο αυτί του. Άρχισε να ξύνεται μανιωδώς. Αυτή ήταν μια πολύ επικίνδυνη στιγμή για τα δύο παιδιά. Κινδύνευαν να τραυματιστούν από τα νύχια του σκιούρου ή να πέσουν κάτω μέσα στην κουφάλα του δέντρου και τότε αντίο σχέδιο. Ο Ζαχαρίας τρομοκρατημένος έβγαλε μια δυνατή κραυγή. Ο σκιούρος κατατρόμαξε. Δεν μπορούσε να καταλάβει τι συμβαίνει. Έτρεξε να βγει έξω για να σωθεί. Με ένα άλμα κατέβηκε από το δέντρο. Τότε ήταν η ευκαιρία των παιδιών. Με το 1, με το 2, με το 3, τα παιδιά έκαναν μαζί ένα σάλτο και επίδειξαν από το αυτί του σκιούρου στο παχύ χορτάρι. Αμέσως τράβηξαν και τα δύο κορδόνια από τα σκουφιά τους και πήραν ξανά το κανονικό τους μέγεθος. Ο σκιούρος που τους είδε ξαφνικά μπροστά του τρόμαξε τόσο πολύ, μα τόσο πολύ που χοροπήδησε ψηλά από την τρομάρα του. Μα για κακή του τύχη, ακριβώς από πάνω του βρισκόταν ένα χοντρό κλαδί του δέντρου όπου χτύπησε το κεφάλι του και σοριάστηκε κάτω μισολιπόθυμο. Του Θοδωρή του φάνηκε τόσο αστείο αυτό που ξέσπασε σε δυνατά γέλια. Το ίδιο έκανε και ο Ζαχαρίας. Τα γέλια τους αντίχησαν σε όλο το δάσος. Στο μεταξύ, η γιαγιά και ο παππούς ξύπνησαν και δεν είδαν κοντά τους τα εγγόνια τους. Τρελάθηκαν από την ανησυχία και την αγωνία τους. Άρχισαν να τους ψάχνουν στο δάσος φωνάζοντας «Ζαχαρία! Θοδωρή! Πού είστε! Ζαχαρία! Θοδωρή! Πού είστε?» Τότε άκουσαν τα γέλια των παιδιών. Αμέσως πήγαν προς την κατεύθυνση εκείνη και σε λίγο βρήκαν τα παιδιά να στέκονται πάνω από τον λιπόθυμο σκιούρο και να γελάνε. Αγκάλιασαν με ανακούφιση τα δύο αγόρια και τους είπαν πως δεν ήταν σωστό αυτό που έκαναν, να απομακρυνθούν από κοντά τους μέσα στο δάσος. Ο Ζαχαρίας διηγήθηκε στη γιαγιά του όλη την περιπέτεια που έζησαν. Ο παππούς και η γιαγιά άκουγαν έκπληκτοι. Στο τέλος η γιαγιά είπε «Μα τι είναι αυτά που λέτε, δεν υπάρχουν μαγικά σκουφιά, εγώ έτσι για να σας πειράξω είπα πως είναι μαγικά». Ο παππούς λίγο θυμωμένος γύρισε προς τη γιαγιά και της είπε «Τα εγγόνια σου τα έκανες πιο παραμυθάδες και από σένα. Άντε τώρα σταματήστε τα παραμύθια σας και ελάτε να φτιάξουμε τα τόξα που σας υποσχέθηκα. Και προσοχή έτσι, μη μου πείτε μετά πως και τα τόξα είναι μαγικά». Η γιαγιά έκλεισε το μάτι πονηρά στα εγγόνια της και όλοι μαζί στρώθηκαν στη δουλειά γύρω από την αναμένη φωτιά, φτιάχνοντας πανέμορφα τόξα. Όσο για τον καημένο το σκιούρο, μόλις συνήλθε, έτρεξε να φύγει μακριά και αποφάσισε να πάει να εγκατασταθεί σε άλλη χώρα, μακριά, εκεί που δεν υπάρχουν παραμύθια και μαγικά. Τώρα για σας δεν ξέρω, στη χώρα σας συμβαίνουνε αυτά? Εμείς πάντως περάσαμε πολύ καλά. Εύχομαι και εσείς να περνάτε ακόμα πιο καλά.